Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη 3 Σεπτεμβρίου του 2024. Θα ξεκινήσουμε με ένα θέμα που έχει σχέση με την εθιμοτυπία. Εξ όσων γνωρίζω, γιατί δεν είχα χρόνο να το διασταυρώσω με διπλωματικές πηγές, αλλά υπηρέτησα σχεδόν 6 χρόνια σε διπλωματική αρχή της Ελλάδας. Εξ όσων γνωρίζω λοιπόν, υποχρέωση έχει η χώρα να στείλει εκπρόσωπο σε τελετές, επίσημες τελετές που κάνει η χώρα που σε φιλοξενεί, στις εθνικές γιορτές. Και εθνική γιορτή είναι μία. Για την Ελλάδα εθνική γιορτή είναι η 25η Μαρτίου, που τότε γίνονται και οι δεξιώσεις που κάναμε στη Σμύρνη για παράδειγμα, και για τους Τούρκους η εθνική γιορτή είναι η 29η Οκτωβρίου, που είναι η ημέρα ίδρυσης της τουρκικής δημοκρατίας. Και εμείς λοιπόν καλούσαμε το πρωτόκολλο της Σμύρνης, δηλαδή διοικητής στρατιάς Αιγαίου, ναυτική διοίκηση νότιας θαλάσσιας περιοχής, αεροπορική διοίκηση, νομάρχη, δημάρχους, διοικητή ασφάλειας, τους πάντες, ό,τι προέβλεπε το πρωτόκολλο. Και από εκεί και μετά κρατούσαμε κι εμείς ποιος θα έρθει και αναλόγως του επίπεδου που ήταν τότε οι ελληνοτουρκικές σχέσεις μας έστειλαν και εκπρόσωπο. Δηλαδή η στρατιά Αιγαίου μας έστελνε ένα χαμηλό βαθμό αξιωματικό, ξέρω εγώ, συνταγματάρχη, κάτι τέτοιο. Ο νομάρχης δεν ερχόταν ο ίδιος, έστελνε κάποιον διευθυντή, γιατί ήθελε να δείξει σε συνεννόηση με την Άγκυρα σε ποιο επίπεδο θα εκπροσωπηθεί η Τουρκία, διότι αυτό, επαναλαμβάνω, έδειχνε και ποιο είναι το επίπεδο των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Από εκεί και μετά δεν έχει υποχρέωση, το ίδιο και εμείς φυσικά, η εκπροσώπηση και εδώ στην Ελλάδα, όταν καλεί η πρεσβεία, αναλόγως εκπροσωπείται η χώρα. Εδώ λοιπόν είδα κάτι περίεργο προχθές. Η Τουρκία στις 30 Σεπτεμβρίου γιορτάζει την ημέρα της νίκης. Είναι η ημέρα δηλαδή που ολοκληρώθηκε η νίκη των τουρκικών στρατευμάτων εναντίον της στρατιάς της Μικράς Ασίας. Δεν αποτελεί εθνική γιορτή. Είναι η γιορτή της νίκης για τους Τούρκους. Τώρα δεν ξέρω τι έγινε εδώ. Η πρεσβεία η τουρκική έκανε μία δεξίωση και απέστειλε προσκλήσεις. Και είδα μεταξύ άλλων μια φωτογραφία την οποία την δημοσίευσαν οι ίδιοι οι Τούρκοι. Ξέρετε, οι Τούρκοι, να το ξαναπώ για άλλη μια φορά, επειδή είναι οι κληρονόμοι μιας κρατικής γραφειοκρατίας με την καλή έννοια του Βυζαντίου 1100 χρόνων, όπως ήταν ακριβώς έτσι την υιοθέτησαν και σε πολλές περιπτώσεις έφεραν Έλληνες μετά το 1453 να επανδρώσουν τις θέσεις της βυζαντινής γραφειοκρατίας, λειτουργίας του κράτους. Εν προκειμένου δε, επειδή είχαν καταστρέψει την Κωνσταντινούπολη, έφεραν από την Τραπεζούντα το 1461, την οποία δεν κατέλαβαν, τους την παρέδωσε ο Δαβίδο Μεγαλοκομνηνός με συμφωνία, για να μην την καταστρέψουν. Και τότε, επειδή και στο Βυζάντιο αλλά και στην αυτοκρατορία της Τραπεζούντας υπήρχε η τάξη των δυνατών, οι οποίοι αυτοί διοικούσαν, έκανε συμφωνία τότε ο Πορθητής και έφερε τους δυνατούς της Τραπεζούντας, όσοι θέλησαν, μεγάλες οικογένειες, και διοίκησαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δηλαδή Υψηλάντε, Μουρούζε, Μεταξάδες, Φωκάδες, Χαλκοκονδύλε, πόσες οικογένειες και άλλες οικογένειες. Μάλιστα αυτό ήθελα να κάνω τη διδακτορική μου διατριβή, μάζεψα τις πηγές και όταν είδα οι πηγές να κάνουν τα βιβλία αυτά να ξεπερνούν το ύψος μου, λέω όχι, δεν θα ξοδέψω 5 χρόνια της ζωής μου, έχω άλλες δουλειές να κάνω και καλός κακός, τι να πω τώρα, δεν το έκανα. Άρα η Τουρκία έχει κληρονομήσει την παράδοση και την υψηλή στρατηγική του Βυζαντίου, την κληρονόμησε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, και από την Οθωμανική Αυτοκρατορία την κληρονόμησε η Τουρκία. Μεταξύ άλλων δίνουν μεγάλη σημασία στους συμβολισμούς, πού θα σε βάλουν να καθίσεις, πώς θα σε φωτογραφίσουν,
πώς θα δώσουν τη φωτογραφία αυτή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε τα δικά τους, είτε της χώρας που φιλοξενούνται, είτε διεθνώς. Εδώ λοιπόν είδα η τουρκική πρεσβεία να βάζει μία φωτογραφία και να γράφει τα εξής, προσέξτε. Μεταφράζω από τα τουρκικά. Γιορτάσαμε την 30η Αυγούστου, ημέρα της νίκης, στην πρεσβεία μας. Είναι η πρεσβεία της Τουρκίας στην Αθήνα. Με έλεος, ευγνωμοσύνη και σεβασμό τιμούμε τον ιδρυτή της δημοκρατίας μας, ήρωα του πολέμου Μουσταφά Κεμάλ Ατατούρκ, τους συντρόφους του, τους αγαπημένους μας μάρτυρες και βετεράνους. Και έχει διάφορες 4 φωτογραφίες δίνει στην αυλή μάλλον της πρεσβείας και τους έχει εκεί με διάφορες φωτογραφίες, μισό λεπτό ο πρέσβης, και η 4η φωτογραφία έχει έναν Έλληνα υποστράτηγο να τον υποδέχεται μπροστά σε έναν πίνακα, μια ζωγραφισμένο φωτογραφία που γράφει 30 Αυγούστου η γιορτή της νίκης, ζήτω η γιορτή της νίκης, και είναι ο πρέσβης, υποδέχεται τον Έλληνα υποστράτηγο και πιο μέσα βλέπω τον ακόλουθο άμυνα στον Τούρκο να περιμένει να χαιρετήσει τον Έλληνα υποστράτηγο. Λοιπόν, ακούστε. Αυτό ξέρετε πώς λέγεται? Καταρχάς ο συμβολισμός, ο τεράστιος συμβολισμός. Δεν έβαλε κανέναν άλλον φωτογραφία Έλληνα να τον υποδέχεται ο πρέσβης, έβαλε τον αξιωματικό, τον υποστράτηγο. Αυτό το έκανε διότι σας είπα, η τουρκική γραφειοκρατία έχει συνείδηση του τι σημαίνει να υπηρετείς κράτος. Τέτοια συνείδηση δεν έχουν οι δικοί μας. Αν είχαν τέτοια συνείδηση, δεν θα έστελναν τον υποστράτηγο να εξευτελίσει τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις και την Ελλάδα σε αυτή τη γιορτή. Αυτό λέγεται πολιτική, τους φάξε με πασά μου να γιάσω. Αυτό λέγεται. Ντροπή και έσχος σε όσους εμπλέκονται σε αυτή την αθλιότητα. Ντροπή και έσχος σε όσους εμπλέκονται σε αυτή την αθλιότητα. Και ξέρετε ποιο είναι το λυπηρό? Ότι δεν μιλάει κανένας. Ότι αυτό δεν είναι πρώτη είδηση. Ότι όλοι έχουν, δεν ξέρω, τους έχουν ναρκώσει με ποιο τρόπο όλους, κόμματα, διανοουμένους, δημοσιογράφους, και δεν το κάνουν πρώτο θέμα. Είναι ντροπή, επαναλαμβάνω, και έπρεπε τα κόμματα να βγουν στα κάγκελα. Θα δείτε παρακάτω πώς κάνουν τα κράτη, τα κανονικά κράτη, πώς αντιδρούν όταν όταν δουν ότι θίγουν τα συμφέροντά τους. Να σας πω κάτι. Εγώ σας το έχω ξαναπεί, ούτε δεξιά ούτε αριστερά δεν με νοιάζουν αυτά. Η δικιά μου ιδεολογία είναι κράτος. Το κράτος είναι κρατικοκεντρική, κρατοκεντρική. Η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει κράτος. Τι σημαίνει κράτος? Κράτος σημαίνει ότι πως είναι ο ανθρώπινος οργανισμός, έτσι πρέπει να λειτουργεί και το κράτος. Όπως ο ανθρώπινος οργανισμός, ο καθένας από εμάς προσέχουμε τον εαυτούλη μας να μην αρρωστήσει, να μην εκτεθεί σε κινδύνους, να τον προστατέψουμε για να επιβιώσει. Έτσι πρέπει να γίνεται και με το κράτος. Μόνο που το κράτος, επειδή δεν έχει ψυχή του είμαστε εμείς που το υπηρετούμε. Οι κρατικοί υπάλληλοι, αλλά και όλο το έθνος. Δεν μπορεί λοιπόν, πρέπει να αποκτήσει συνείδηση αυτό το πράγμα που λέγεται Ελλάδα, ότι είμαστε κράτος και ότι πρέπει να υπηρετούμε, να προστατεύουμε και να εξυπηρετούμε τα συμφέροντα αυτού του κράτους. Δεν εξυπηρετείς τα συμφέροντα του κράτους όταν στέλνεις τον υποστράτηγό σου στην ημέρα της γιορτής του άλλου που νίκησε εσένα. Δεν είναι η ημέρα της γιορτής της Ινδονησίας που πολέμησε, ξέρω εγώ, με το Βόρνεο, με ποιους πολέμησαν και νίκησε ο ένας από τους δυο. Μπορεί να πας, εντάξει, και τι έγινε? Είναι η μέρα που σε νίκησε εσένα και εσύ στέλνεις τον υποστράτηγό σου. Τι νόημα δίνεις? Θα πούν τώρα διάφοροι, καλά, και οι Τούρκοι στέλνουν στις 25 Μαρτίου. Μα η 25 Μαρτίου είναι εθνική γιορτή. Είναι εθνική γιορτή και στην ηθική γιορτή υπάρχει υποχρέωση της χώρας που σε φιλοξενεί να στείλεις
ή αν κάνει η Ελλάδα εκεί, έχουν υποχρέωση και αυτοί, εφόσον λαμβάνουν πρόσκληση για εθνική γιορτή, αυτό είναι διεθνώς παραδεκτό στις εθνικές γιορτές. Εμείς τι πόνο είχαμε, τι καψούρα είχαμε να στείλουμε στη γιορτή αυτή εκπροσώπους και μάλιστα τον Έλληνα υποστράτηγο. Να σας πω κάτι. Έχουν συμφωνηθεί πράγματα πίσω από τις πλάτες μας. Έχουν συμφωνηθεί πράγματα πίσω από τις πλάτες μας και καλύπτονται αυτοί που τα συμφώνησαν από αυτό το σύστημα εδώ, το οποίο προστατεύει και επιβραβεύει τους προδότες και τιμωρεί τους ήρωες. Και σου λέει δεν πρόκειται ποτέ να αποκαλυφθεί αυτό που έχω αποδεχθεί, έχουν μαζέψει τα δισεκατομμύρια τους προστατεύει ένα κύκλωμα το οποίο κυβερνά την Ελλάδα ανεξαρτήτως με το ποιος είναι στην κυβέρνηση και γι' αυτό τα κάνουν αυτά. Γι' αυτό έστειλαν το δυστυχή υποστράτηγο εκεί. Τώρα θα μου πείτε διάφοροι γιατί πήγε ο υποστράτηγος. Τώρα τι να σας πω. Μήπως και αυτός ξέρει. Μήπως και αυτός ξέρει. Διότι σας το ξαναλέω, δεν λειτουργεί, δεν έχει, αφού δεν υπάρχει αυτή η συνείδηση στο μηχανισμό του κράτους, του τι σημαίνει να είσαι κράτος, δεν αντιλαμβάνονται και το πραγματικό νόημα των πράξεών τους και η λειτουργία του κράτους, κρατική λειτουργία. Τι να πω, άλλο τίποτα δεν έχω να πω. Πραγματικά. Και κοιτάξτε τώρα, πήγαν να μας πουλήσουν παραμύθι και ο Γεραπετρίτης και ο Κόμπος και κοιτάξτε τι αποκαλύπτει ο Παύλος Ξανθούρης, δημοσιογράφος από την Κύπρο. Προσέξτε τι έγινε διότι και εγώ σας είπα, εδώ λέμε τα σωστά και τα λάθος. Όταν είδα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θέτει ως προϋπόθεση, αυτό μας παρουσίασαν, για να προχωρήσουν ευρωτουρκικές σχέσεις στο Κυπριακό, αυτό λέω είναι ένα κέρδος. Τι να πω. Δεν είναι έτσι όμως. Μας δούλεψαν, στάχτη στα μάτια μας έριξαν και ευτυχώς υπάρχει ο Ξανθούλης, ο οποίος έχει και ένα άρθρο μεγάλο, το οποίο δεν μπορούσα να το μελετήσω, είναι 4-5 σελίδες, ο οποίος μας λέει τι ακριβώς έγινε. Για να τον δούμε λοιπόν τι έγινε. Το ζήτημα της Κύπρου αποτελεί ένα πολύ σημαντικό μέρος της σχέσης και της συνεργασίας μας με την Τουρκία, είπε ο Πίτερ Στάνο, εκπρόσωπος τύπου του επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Εξωτερικής Πολιτικής Γιωζέπ Μπορέλ. Αναφορά που προκάλεσε χαμόγελα στη Λευκοσία και εκλήφθηκε ως επιτομή της διασύνδεσης των ευρωτουρκικών σχέσεων με το Κυπριακό και ως επιβεβαίωση της πολιτικής του Χριστοδουλίδη, ο οποίος είπε ναι να έρθει ο Φιντάν στην Βρυξέλλες, να έρθει στο γεύμα. Είναι αναμφισβήτητα ορθό ότι το κυπριακό πρόβλημα αποτελεί μέρος της ατζέντας των ευρωτουρκικών σχέσεων, όπως προκύπτει αβίαστα από το διαπραγματευτικό πλαίσιο της Τουρκίας. Εδώ και 19 χρόνια, δηλαδή από τις 3 Οκτωβρίου του 2005, η μέρα έναρξης των τουρκικών ενταξιακών διαπραγματεύσεων, από τότε αποτελεί μέρος της ατζέντας. Κατά συνέπεια, το ζήτημα της Κύπρου είναι κομμάτι και του διαλόγου Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας και των ευρωτουρκικών σχέσεων και της ευρωτουρκικής συνεργασίας, εκ των πραγμάτων, όπως το ανέφερε ο Στάνο. Δυστυχώς όμως, το Κυπριακό δεν αποτελεί προϋπόθεση για αυτόν τον ευρωτουρκικό διάλογο, για αυτές τις ευρωτουρκικές σχέσεις και για αυτήν την ευρωτουρκική συνεργασία με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Άλλο να αποτελεί μέρος, άλλο να αποτελεί προϋπόθεση, ότι για να ξεκινήσει ευρωτουρκικές σχέσεις, ευρωτουρκική συνεργασία και ευρωτουρκικός διάλογος, πρώτα πρέπει να κάνεις αυτά που πρέπει στο Κυπριακό, να γνωρίσεις την Κυπριακή Δημοκρατία, να ανοίξεις τα λιμάνια σου για παράδειγμα. Άρα δεν αποτελεί προϋπόθεση. Και όποιος πει το αντίθετο, δυστυχώς λέει ψέματα. Αυτό μας είπαν. Ψέματα μας είπαν και στη Λευκοσία και στην Αθήνα. Γιατί απλούστατα, εάν το Κυπριακό αποτελούσε προϋπόθεση για τις ευρωτουρκικές σχέσεις, τότε ούτε ο υπέξ της Τουρκίας θα είχε προσκληθεί στο άτυπο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ούτε θα είχε γίνει για πρώτη φορά υψηλός πολιτικός διάλογος Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας για θέματα εμπορίου, υπό το φως της άρνησης της Τουρκίας να ανοίξει τα λιμάνια της προς την Κυπριακή Δημοκρατία, κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έγιναν όμως αυτά, άρα δεν είναι προϋπόθεση και βεβαίως δεν θα είχε εκδηλωθεί το πρώτο βήμα
προς την κατεύθυνση της αναβάθμισης της Τελωνειακής Ένωσης της Τουρκίας, όπως αποκαλύπτεται με το άρθρο του Ξανθούλη που θα το δούμε αύριο. Άρα έγιναν αυτά τα δύο στην Τουρκία, στις Βρυξέλλες, και δεν μας το πάνε. Οι δημοσιογραφάρες εδώ το έκαναν γαργάρα. Λοιπόν, τι έγινε λοιπόν? Πρώτο βήμα για αναβάθμιση και έγινε υψηλός πολιτικός διάλογος Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, κάτω από τη μύτη μας. Άρα οι έννοιες οι οποίες έχουν απόλυτη σημασία, ακόμα και για την κατανόηση της πραγματικότητας, αφήνουν στην καλύτερη περίπτωση εκτεθειμένο το αφήγημα περί διασύνδεσης των ευρωτουρκικών με το κυπριακό, που κάθε λίγο και λιγάκι αυτό μας λέει ο Χριστοδουλίδης και αναπαράγουν κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης. Λέει πετύχαμε τη διασύνδεση. Ψέμα. Διότι μόνο εάν το κυπριακό αποτελούσε προϋπόθεση για τις ευρωτουρκικές σχέσεις, θα μπορούσε κάποιος να ισχυριστεί ότι υπάρχει ουσιαστική πραγματική διασύνδεση ευρωτουρκικών και επίλυσης του κυπριακού ζητήματος. Όσον η Τουρκία εξασφαλίζει την ικανοποίηση έστω μέρος των ευρωτουρκικών φακέλων, εισπράττοντας απλώς κάποιες χωρίς διακύβευμα υποδείξεις για λύση του Κυπριακού, τότε η πορεία των δύο ζητημάτων καθίσταται απλώς παράλληλη, η έννοια της προϋπόθεσης λάμπει δια της απουσίας της και ουσιαστική διασύνδεση εκ των πραγμάτων δεν υφίσταται. Άλλωστε, αν κοιτάξουμε σήμερα πού βρισκόμαστε στο ευρωπαϊκό τερέν, θα δούμε ότι η Λευκωσία εξασφαλίζει μόνο φραστικές υποδείξεις για λύση του Κυπριακού, όπως καταγράφηκαν και στο πρόσφατο άτυπο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων. Και η Άγκυρα εξασφαλίζει παρουσία σε άτυπα Συμβούλια Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αυτές τις χαλαρές αναφορές περί διασύνδεσης, τίποτα, ψέμα, στάχτη στα μάτια. Η Τουρκία εξασφαλίζει λοιπόν συμμετοχή στα άτυπα Συμβούλια Εξωτερικών Υποθέσεων, ενεργοποίηση όλων των υψηλών πολιτικών ευρωτουρκικών διαλόγων, ενώ συζητάει ήδη σε πολιτικό επίπεδο την αναβάθμιση της Τελωνειακής Ένωσης και σε διπλωματικό επίπεδο την πλήρη επαναδραστηριοποίηση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων στην Τουρκία, που είχε διακοπεί από το 19. Διευκολύνσεις για παροχή ευρωπαϊκών θεωρήσεων διαβατηρίων και περιεκτική αεροπορική συμφωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλα αυτά τα δώσαμε στις Βρυξέλλες και πήραμε ένα ολοστράγγυλο μηδανικό, κύριε Γεραπετρίτη και κύριε Κόμπο. Ένα ολοστρόγγυλο μηδενικό. Μιλώντας για έννοιες και διπολιτικές, δεν θα πρέπει να διαφεύγουν της προσοχής μας οι τοποθετήσεις του Μπορέλ μετά το άτυπο συμβούλιο και την πρώτη παρουσία του υπέξ της Τουρκίας μετά από 5 ολόκληρα χρόνια. Ο Μπορέλ αναφέρθηκε στο ζήτημα της Κύπρου λέγοντας τα εξής, προσέξτε. Εκφράσαμε την αλληλεγγύη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη θέση της Κύπρου, πώς την εξέφρασες, και τη βούλησή μας να αναζητήσουμε λύση μέσω πολιτικού διαλόγου. Τρέχα γύρευε. Τι πολιτικό διάλογο? Και πού είναι με βάση τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών? Μήπως ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης εντοπίζει πίσω από τα λεγόμενα του επικεφαλής της εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης αναφορές για τη βάση λύση του Κυπριακού, τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, το κοινοτικό κεκτημένο και τις αρχές επί των οποίων εδράζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση? Αυτά έπρεπε να πει ο Μπορέλ, αν όντως λέει ότι δείχνει αλληλεγγύη. Ευρωπαϊκό κεκτημένο, ψηφίσματα του ΟΗΕ. Τίποτα, λέει, μέσα του πολιτικού διαλόγου. Προσέξτε τώρα. Αυτά θα έπρεπε να έχει πει ο Μπορέλ, γιατί αυτά αποτελούν το συμφωνημένο κοινοτικό λεκτικό. Κι όμως δεν τα είπε. Έριξε μια ατάκα για αναζήτηση λύσης μέσω πολιτικού διαλόγου και όταν ρωτήθηκε, προσέξτε, ισχύει το πλαίσιο Γκουτέρες, που είναι αυτά που είπαμε, πέταξε την μπάλα στην εξέδρα λέγοντας δεν έχουμε εξετάσει τα σημεία των Ηνωμένων Εθνών, δεν μπήκαμε σε τέτοιες λεπτομέρειες. Δηλαδή δούλεμα κι αυτό. Αυτή λοιπόν, και να σας πω κάτι, μας δουλεύει ο Μπορέλ, διότι πήρε το μήνυμα και από την Αθήνα και από τη Λευκωσία. Είναι η πολιτική, τους φάξαμε πασάμουν αγιάσω εν Βρυξέλλες. Στην Αθήνα είδαμε πώς παίζεται και εκεί ήταν η πολιτική, τους φάξαμε πασάμουν αγιάσω. Η Τουρκία ένα μήνα πριν έκανε την αθλιότητα στην Κάσο και αντί να είναι πρώτο θέμα στις Βρυξέλλες, καλέσαμε τον Φιντάν
θυσιάσαμε τα δικαιώματα και τα δίκαια της Κυπριακής Δημοκρατίας, θυσιάσαμε τα εθνικά μας συμφέροντα και φέραμε τον Φιντάν εκεί για να αρχίσει υψηλός πολιτικός διάλογος, να γίνει το πρώτο βήμα για την Τελωνειακή Ένωση. Ξέρετε πόσο έχει να κερδίσει η Τουρκία από την Τελωνειακή Ένωση? Όχι δεκάδες, εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια. Σωσίβιο είναι η Τελωνειακή Ένωση. Να πάει η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων εκεί και κάτι με τα αεροπορικά. Δώστε τους κι άλλα. Δώστε το θηρίο κι άλλα. Αυτή λοιπόν η γενική χαλαρή και ανέξοδη υποδεικτική στάση που υπέδειξε ο Μπορέλ έναντι της Άγκυρας, δημόσια, στο πλαίσιο της συνέντευξης τύπου για τη λύση του Κυπριακού μέσω πολιτικού διαλόγου, τρέχα γύρευε δηλαδή, καλύπτει τις ενοιολογικές ανησυχίες του Χριστοδουλίδη. Τις πολιτικές του ανησυχίες τις καλύπτει? Και εδώ λέω εγώ, του Γεραπετρίτη και το Μητσοτάκη τις καλύπτει? Ακούστε, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Εάν δεν νιώσει η κυβέρνηση ότι η πολιτική που ακολουθεί στα θέματα εξωτερικής πολιτικής, το κυπριακό, αυτό το ζήτημα της Κάσου, το μεταναστευτικό που μας λένε ψέματα μπροστά στα μάτια μας, άμα δεν το νιώσει δημοσκοπικά, σαν να την επιβραβεύουμε και συνεχίζει τα ίδια. Ας πέσει ένα 15, ένα 10% και τότε θα δείτε και ας νιώσει με διάφορους τρόπους δημοκρατικούς την αντίδραση του κόσμου. Τι περιμένουμε δηλαδή? Τι περιμένουμε για να αντιδράσουμε? Αν μιλάμε εδώ στις κάμερες 5-6 άτομα, τι νομίζετε, ότι αυτό είναι αρκετό? Εδώ σε αυτό το κανάλι από την αρχή του έτους είπαμε ότι επειδή συμπληρώνονται 50 χρόνια από την κατοχή, από την εισβολή και κατοχή, πρέπει να γίνει από την 1η του Ιανουαρίου μέχρι τέλος του έτους να γίνουν εκδηλώσεις για τα 50 χρόνια. Να δείξουμε δε την πραγματική εικόνα και την πραγματική κατάσταση και την πραγματική ιστορία. Ότι έχουμε εισβολή, παράνομη κατοχή, δημογραφική αλλίωση, εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, εγκλήματα πολέμου. Αυτή ήταν, ας πούμε, η λέξη ευκαιρία. Πότε θα το κάνουμε? Τίποτα τσιμουδιά. Οι Τούρκοι έκαναν συνέδρια, έκαναν ταινίες, έκαναν ντοκιμαντέρ, χαμός. Εδώ τσιμουδιά, τίποτα. Τίποτα. Τη μεγαλύτερη εκδήλωση στην Αθήνα την κάναμε εμείς, με το συμμετέχω. Τη μεγαλύτερη εκδήλωση στην Αθήνα. Εξ όσων γνωρίζω, που είχε 300-400 άτομα. Και το μόνο πράγμα που έγινε ήταν το Φαμαγκούστα. Προσέξτε πώς αντιδρά η Τουρκία. Και γιατί αντιδρά έτσι? Θα δείτε τι μας λέει ο Σενέρ. Αντιδρά διότι είχε συνηθίσει την συμπεριφορά της Αθήνας και της Λευκωσίας, που στην ουσία ήταν σαν να αποδεχόταν τον Ατέλα 1 και Ατέλα 2. Διότι μας είπε ο Σενέρ Ελτζίλ, ο συνδικαλιστής από τα κατεχόμενα, γιατί η Κυπριακή Δημοκρατία δεν προσέφυγε στο Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ για τη δημογραφική αλλίωση που είναι έγκλημα πολέμου? Κανένας δεν απαντάει. Γιατί μάλλον είχαν αποδεχτεί. Και έρχεται το Φαμαγκούστα, μια ταινία που είναι στην ουσία ντοκιμαντέρ, γιατί μπορεί να έχει, ας πω τη λέξη, την ξένη σενάριο, αλλά μιλούν μέσα και βασίζεται σε πραγματικά γεγονότα. Μόνο πραγματικά γεγονότα. Όμως, επειδή παρουσιάζει τους Τούρκους στρατιώτες να σκοτώνουν, να σκοτώνουν ψυχρό, επειδή παρουσιάζει βασανιστήρια, βιασμούς, ζουν οι γυναίκες που βιάστηκαν. Τώρα λοιπόν, και επειδή θα το δείξει το Netflix, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γίνεται. Ο Υπουργός Επικοινωνιών της Τουρκίας είπε, κόψτε το Netflix από την Τουρκία. Και δεν ξέρω αν θα αντέξει το Netflix τις πιέσεις της Τουρκίας, γιατί είναι μια μεγάλη αγορά. Και αναστείλει την απόφαση, την πάρει πίσω για προβολή. Προσέξτε εδώ τώρα τι λέει ο Σενέρ Λεβέν. Αλλά ξέρετε γιατί τα κάνει αυτά? Γιατί λειτουργήσαν κράτος. Σου λέει, έχω μια πολιτική ότι ο Τούρκος στρατιώτης δεν βιάζει, δεν σκοτώνει αμάχους, ότι αυτό που κάναμε εκεί δεν ήταν εισβολή ούτε παράνομη κατοχή, ότι ήταν επιχείρηση ειρήνης. Έχουν πωλήσει ένα παραμύθι στον κόσμο. Ότι το απειλεί σήμανε συναγερμό σε όλη την Τουρκία. Για κοιτάξτε εδώ τι λένε. Λέει ο Σενέρ Λεβέν, ακόμα δεν είδα την ταινία, τη Φαμαγκούστα.
Όμως αν κοιτάξει κανείς τις αντιδράσεις που πήραν μορφή χιονοστιβάδας από τους αξιωματούχους στην Άγκυρα και στην κατεχόμενη Λευκοσία, πρέπει να είναι πολύ εντυπωσιακή δημιουργία αυτή η ταινία. Έγιναν έξω φρενών προτού κυκλοφορήσει η ταινία. Μπήκαν στη σειρά, πυροβολούν ο ένας μετά τον άλλον. Είναι μαύρη προπαγάνδα, λέει. Ο τουρκικός στρατός δεν σκοτώνει αμάχους, λέει. Σαν να ήταν οι ερυθρόδερμοι και όχι οι Τούρκοι στρατιώτες που έκοβαν τα αυτιά των ανθρώπων και σκότωναν το 1974 στην εισβολή. Σαν να μην ήταν αυτοί που βομβάρδισαν το Βαρόσι. Και εκείνο οι εξωγήινοι το βομβάρδισαν. Άρα είναι μαύρη προπαγάνδα. Βρε αθεόφοβοι, γίνεται λευκή προπαγάνδα για αυτή τη φωτιά της κολάσεως. Τόσο αίμα, τόσος θάνατος, τόσοι βιασμοί, τόσοι αγνώμενοι. Αυτά μήπως δεν είναι κατάμαυρα και όχι απλώς μαύρα? Κάνατε εσείς μια σειρά και την είδαμε. Κάποτε η Κύπρος. Διαστρεβλώσατε τόσο πολύ την ιστορία που μας προκαλέσατε αναγούλα. Όταν το έκαναν αυτοί, δεν αντέδρασε το ελληνικό κράτος. Όταν διαστρέβλωσαν την ιστορία. Μόλις εμείς παρουσιάσαμε την κανονική ιστορία, αντιδρά το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, το Υπουργικό Συμβούλιο, όλοι τους. Βρείτε τη διαφορά των δύο κρατών. Βρε εσείς δεν διστάσατε να δείξετε σε εκείνη τη σειρά ακόμα και έναν μέλος της ΕΟΚΑ να ακουμπάει πιστόλι στον κρόταφο του Ντενκτάς. Πότε ακούμπησαν όπλο στον κρόταφο του Ντενκτάς οι μαχητές της ΕΟΚΑ? Με αυτά μπορείτε να πείσετε τους αμαθείς στην Τουρκία που δεν ξέρουν καθόλου την Κύπρο. Όμως εμείς είμαστε Κύπριοι. Δεν περνάνε σε εμάς αυτά. Μακάρι να δείχνατε σε εκείνη την ταινία πώς πιάστηκε αιχμάλωτος εκ μέρους ενός Ελληνοκύπριου βοσκού όταν ήρθε το 1967 από την Τουρκία και βγήκε σε λάθος παραλία, ο Ντενκτάς, πώς από φόβο έβαλε κάτω το όπλο του μόλις είδε το βοσκό, πόσο ευγενική συμπεριφορά έτυχε σε εκείνο το κελί που τον έκλεισαν αργότερα οι αρχές Κυπριακής Δημοκρατίας. Ουσιαστικά η δική σας είναι μαύρη προπαγάνδα. Όλο το ντέρτι σας είναι να δείξετε ήρωα τον τουρκικό στρατό και καταπιεσμένη την τουρκοκυπριακή κοινότητα. Όλοι σε αυτόν τον κόσμο έρχονται αντιμέτωποι με τις ιστορικές πραγματικότητες, όλα τα κράτη, όλοι οι λαοί. Μόνο εσείς δεν έρχεστε αντιμέτωποι. Η Γερμανία έκανε του κόσμου τα ντοκιμαντέρ και τις ταινίες για την δράση των Ναζί. Δεν τις είδατε καθόλου? Ακόμα και ένας Γερμανός κρύβεται μέσα στη γη όταν τις παρακολουθεί. Μισεί εκείνος τους φασίστες προγόνους του. Μα πώς είναι δυνατόν να μην τους μισεί? Ή οι Αμερικανοί μήπως δεν μας έδειξαν στο λευκό πανί του κινηματογράφου τη θηριωδία που διέπραξαν οι ίδιοι στο Βιετνάμ? Μήπως δεν είδαμε σε ταινίες που αυτοί έκαναν τις σφαγές των Γάλλων και των Βέλγων στην Αφρική? Δηλαδή οι Γάλλοι και οι Βέλγοι έκαναν ταινία τις σφαγές που έκαναν οι ίδιοι στην Αφρική. Πάλι οι Γάλλοι δημιουργοί του κινηματογράφου μήπως δεν μας έδειξαν τον βανδαλισμό των αποικιοκρατών στην Αλγερία? Τρομερές ταινίες είδαμε, γαλλικές. Όλοι έρχονται αντιμέτωποι με την ιστορία τους. Μόνο εσείς δεν έρχεστε αντιμέτωποι με τη δική σας. Σφάξατε τους Αρμένιους, σφάξατε τους Αλεβίτες, σφάξατε τους Κούρδους, σφάξατε τους Έλληνες του Πόντου και της Μικράς Ασίας, λέει. Δεν μείνατε μόνο στο να τους σκοτώσετε, λαιλατίσατε και τις περιουσίες τους, όπως ακριβώς κάνατε στην Κύπρο. Κοιτάξτε, κουβέντα. Ο τουρκικός στρατός δεν σκοτώνει αμάχους, λέει. Ποιος σκότωσε χιλιάδες νεκρούς και αγνοούμενους Ελληνοκύπριους? Όλοι ήταν στρατιώτες αυτούς που σκοτώσατε. Στρατιώτης ήταν και ο 6 μηνών Ανδρέας, ο οποίος δολοφονήθηκε με όλη την οικογένειά του έχοντας δίπλα του την πιπίλα του. Τουρκοκύπριοι τους σκότωσαν όλους. Οι σύνδεσμοι αγωνιστών Τουρκοκυπρίων αντιλαμβάνονται άρρωγε ότι παρουσιάζονται αυτοί ως δολοφόνοι και τους φορτώνουν οι Τούρκοι όλες τις δολοφονίες των αμάχων? Δεν θα κάνουν τουλάχιστον μια δήλωση? Ή μήπως επικρατεί ο φόβος του να αμαυρώσουν τον ηρωικό τουρκικό στρατό? Υποτίθεται. Έχετε βάρβαρους οι οποίοι καφιούνται για όσα έκαναν στην Κύπρο. Ιδού ο γνωστός διοικητής των φυλακών του Διαρμπακύρ. Η κόλαση του Διαρμπακύρ, εκεί που βασάνιζαν τους Κούρδους αγωνιστές, είναι ανάμεσα στις 3 πιο γνωστές του κόσμου για τη βαρβαρότητα. Εκεί έβαλαν πολιτικούς κρατουμένους να φάνε τα κόπρανά τους. Ο διοικητής της φυλακής Εσάτ Οκτάι Γιλντιρίμ ανάγκαζε τους κρατουμένους να στέκονται προσοχή μπροστά στο σκύλο του και να χαιρετούν το σκύλο του.
και καφιόταν για τα βασανιστήρια που έκανε σε Ελληνοκύπριους εχμαλώτους στην Κύπρο το 1974. Αυτά έχουν δημοσιευθεί, έτσι. Είχε πει το εξής στην ομιλία που έκανε στους κρατουμένους την πρώτη μέρα που διορίστηκε διοικητής στη φυλακή του Διαρμπακύρ εκ μέρους της φασιστικής χούντας του Κενάν Ευρέν. Εγώ είμαι ο άνθρωπος που στην Κύπρο έσφαξα ένα Ελληνόπουλο με μαχαίρι και ήπια το αίμα του για κρασί μπροστά στα μάτια του πατέρα του παιδιού. Ιδού, αυτός είναι ο στρατός σας. Τους αποκαλείτε Μεχμετσίκ. Εγώ δεν μπορώ να αποκαλέσω ακόμα και βάρβαρο εκείνον που το κάνει αυτό. Λίγο είναι να τον πω βάρβαρο. Ελπίζω η διεύθυνση του Netflix να μην λάβει υπόψη αυτές τις αντιδράσεις και να μην αφαιρέσει αυτήν τη σειρά. Προηγουμένως είχαν αφαιρέσει τη σειρά Τρότσκι επειδή είχε αντιδράσει η Ρωσία. Η ελληνοκυπριακή κοινότητα είδε το Φαμαγκούστα. Αφήστε να το δούμε κι εμείς. Να παρακολουθήσουμε και από την τηλεόραση πως οι ερυθρόδερμοι βομβάρδισαν το Βαρόσι. Μην ανησυχείτε, δεν τα κάνατε εσείς αυτά. Είτε οι ερυθρόδερμοι τα έκαναν, είτε οι εξωγήοι είναι. Να σας πω κάτι. Πραγματικά σε πιάνει αναγούλα. Δεν είναι δυνατόν να τα γράφει αυτά ένας Τουρκοκύπριος και να μην τα γράφει ένας είτε Ελλαδίτης είτε Κύπριος. Έτσι με αυτή τη γλώσσα. Και ενώ γράφει αυτά ένας Τουρκοκύπριος, η Ελλάδα στέλνει έναν αξιωματικό να πάει να τιμήσει το Σφαγέα. Μα δεν τρέπεστε λίγο. Δεν τρέπεστε λίγο, φοράτε και το εθνόσημο, το τιμημένο εθνόσημο. Πάμε τώρα στη Μέση Ανατολή. Εκεί φαίνεται ότι αυτή η ανάκτηση των σωρών των 6 Ισραηλινών ομήρων έχει παίξει καταλυτικό ρόλο. Πραγματικά όταν είδα την είδηση ότι ανέκτησαν τις σωρούς 6 ομήρων, θεώρησα ότι είναι μια θετική εξέλιξη σε κάθε περίπτωση, διότι δεν ήξερα τις λεπτομέρειες. Δεν ήξερα ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν ζωντανοί, διότι και άλλες φορές είχαν ανακτήσει τις σωρούς, αλλά ανθρώπων που είχαν σκοτωθεί, τους είχαν σκοτώσει οι Παλαιστίνοι στις 7 Οκτωβρίου και πήραν τις σωρούς για να τις κρατήσουν, διότι για τους Ισραηλινούς και οι σωροί έχουν τεράστια σημασία. Τεράστια. Όμως εδώ το γεγονός ότι αυτοί σκοτώθηκαν 1-2 μέρες πριν ανακτήσουν τις σωρούς. Η άποψη του Ισραήλ είναι ότι τους σκότωσαν οι Παλαιστίνοι. Η Χαμάς λέει ότι τους σκότωσαν οι Ισραηλοί. Εν πάση περιπτώσει, αυτό έπαιξε καταλυτικό ρόλο στην άποψη της κοινής γνώμης. Λέει τελειώστε πια, φέρετε τους πίσω ζωντανούς, δεν με νοιάζει. Και είχαμε τεράστιες διαδηλώσεις. Σαββάτο, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη και σήμερα ακόμα είχε διαδηλώσεις. Πήγαν στο σπίτι του Νετανιάχου και είχαμε και μία δήλωση από την Χαμάς που λέει ότι δόθηκαν εντολές στους φύλακες, στους φρουρούς των ομήρων, έχουν μείνει λίγοι πάνω από 100 ζωντανοί όμηροι, έτσι πιστεύουν όλοι, ότι εάν συνεχίσει ο Ισραηλινός στρατός να κάνει επιχειρήσεις για να τους απελευθερώσει με στρατιωτική επιχείρηση, διότι λέει σε μια περίπτωση που όντως διέσωσαν κάποιους ζωντανούς, τότε λέει σκοτώθηκαν πολλοί Παλαιστίνοι. Όταν λοιπόν αν κάνουν τέτοια επιχείρηση να τους σκοτώσουν οι φρουροί και θα τους πάρετε σε σάβανα. Και αυτό είναι μια επιπλέον πίεση για τον Νετανιάχου. Είδα ένα βίντεο, το πρόσωπό του δεν ήταν καλά, φαίνεται ότι δέχεται πολλές πιέσεις. Επίσης έχουμε με απόφαση της κυβέρνησης της Βρετανίας, επειδή ανέλαβαν οι εργατικοί, ξέρετε αυτοί είναι πιο δίνουν σημασία και στα δικαιώματα των Παλαιστινίων, είπαν και στα ανθρώπινα δικαιώματα ότι 30 από 350 άδειες εξαγωγής οπλικών συστημάτων και ανταλλακτικών από τη Βρετανία στο Ισραήλ, οι 30 λέει παγώνουν. Δεν είναι εμπάργο, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών. Εμείς συνεχίζουμε να στηρίζουμε το Ισραήλ, για να δω τι ακριβώς είπε.
Δεν πρόκειται για γενική απαγόρευση, δεν είναι εμπάργο όπλων. Με λύπη μου ενημερώνω τη Βουλή των Κοινοτήτων σήμερα ότι η έκθεση που έλαβα δεν μου αφήνει περιθώριο να συμπεράνω κάτι άλλο παρά ότι για ορισμένες εξαγωγές όπλων στο Ισραήλ υπάρχει σαφής κίνδυνος ότι μπορεί να χρησιμοποιηθούν για τη διάπραξη ή τη διευκόλυνση μιας σοβαρής καταπάτησης του διεθνούς ανθρωπιστικού δικαίου, είπε ο David Lammy, Υπουργός Εξωτερικών της Βρετανίας. Αλλά δεν πρόκειται για γενική απαγόρευση, δεν είναι εμπάργκο όπλων. Είπε ότι αφορά εξοπλισμό που χρησιμοποιείται σήμερα στον πόλεμο στη λωρίδα της Γάζας, όπως ανταλλακτικά για μαχητικά αεροσκάφη, ελικόπτερα και drones, όχι όμως εξαρτήματα για τα F-35. Αντίδραση από το Ισραήλ, από τον ίδιο τον Νετανιάχου, ο οποίος τη χαρακτήρισε ως επονίδιστη απόφαση. Αυτή η επέσχυντη απόφαση δεν θα αλλάξει την αποφασιστικότητα του Ισραήλ να νικήσει της Χαμάς, μια γενοκτονική τρομοκρατική οργάνωση που δολοφόνησε με κτηνόδη τρόπο 1.200 άτομα στις 7 Οκτωβρίου, συμπεριλαμβανομένων 14 Βρετανών υπηκόων, είπε ο Νετανιάχου σε ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η Χαμάς εξακολουθεί να κρατά πάνω από 100 ομήρους, μεταξύ των οποίων 5 Βρετανούς πολίτες. Αντί να σταθεί στο πλευρό του Ισραήλ, μιας συμμαχικής δημοκρατικής χώρας που υπερασπίζεται τον εαυτό της ενάντια στη βαρβαρότητα, η λανθασμένη απόφαση της Βρετανίας θα ενθαρρύνει μόνο τη Χαμάς. Με ή χωρίς βρετανικά όπλα, το Ισραήλ θα κερδίσει αυτόν τον πόλεμο και θα εξασφαλίσει το κοινό μας μέλλον, έγραψε ο Νετανιάχου. Πάμε τώρα στο Ιράν. Εκεί συναντήθηκε ένας εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών με τον Ρώσο πρέσβη. Δεν είμαι σε θέση να σας πω τι συζήτησαν, αλλά έχουμε τη δήλωση του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών, του εκπροσώπου, που λέει δεν θα δεχθούμε οποιαδήποτε αλλαγή συνόρων στον Κάφκασο. Κάτι μπορεί να μαγειρεύεται εκεί πέρα, δεν ξέρω. Το Ιράν έχει εκφραστεί για άλλη μια φορά ενάντια σε οποιασδήποτε αλλαγές στα διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα και στο γεωπολιτικό status quo στην περιοχή. Στη διάρκεια της συνάντησης με το Ρώσο τα είπε αυτά. Οποιαδήποτε αλλαγή λοιπόν στα διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα και γεωπολιτικές αλλαγές στην περιοχή του Καυκάσου που είναι αντίθετες με τα συμφέροντα άλλων χωρών, του Ιράν δηλαδή, θα δημιουργήσει εμπόδια στη βιώσιμη ειρήνη σε αυτή την περιοχή. Η Ισλαμική Δημοκρατία του Ιράν έχει διατηρήσει σταθερά τη θέση της κατά της δημιουργίας του διαδρόμου Ζανγκεζούρ. Ζανγκεζούρ, αν δείτε το χάρτη της Αρμενίας, είναι αυτή η γραμμή που κατεβαίνει και ενώνει την επικράτεια της Αρμενίας με το Ιράν, τα σύνορα με το Ιράν. Εκεί η Τουρκία και το Αζερβαϊτζάν θέλουν να κόψουν αυτόν τον διάδρομο και να επικοινωνεί απευθείας το Αζερβαϊτζάν με τον Αχιτζεβάν και με την Τουρκία. Και εδώ φαίνεται ότι το Ιράν είναι αντίθετο, γιατί από αυτόν τον διάδρομο θέλει να περάσει ο άξονας μεταφορικός βορράς-νότος του Ιράν. Υπάρχουν τεράστια συμφέροντα εκεί. Τα νομικά και ιστορικά σύνορα του Ιράν είναι απαραβίαστα και κανείς δεν έχει το δικαίωμα να τα παραβιάσει. Η δημιουργία αυτού του διαδρόμου μπορεί να πραγματοποιηθεί μόνο με τη συγκατάθεση του Ιράν και με την προϋπόθεση ότι τηρείται πλήρως το απαραβίαστο των νόμιμων συνόρων του Ιράν. Ο Γιζάκ Μπρικ είναι στρατηγός των Ισραηλινών Ενόπλων Δυνάμεων, υπηρέτησε στα τεθωρακισμένα ως διοικητής τεθωρακισμένης ταξιαρχίας, μεραρχίας και σώματος στρατού. Ήταν και διοικητής των στρατιωτικών κολεγίων των Ισραηλινών Ενόπλων Δυνάμεων. Πολέμησε ως διοικητής ύλης στον πόλεμο του Γιον Κιπούρ και παρασημοφορήθηκε με το μετάλλιο του θάρρους. Λέει λοιπόν, φαίνεται από εκεί παίρνει θάρρος και τα λέει, η συνέχιση του πολέμου αποτελεί υπαρξιακή απειλή για το Ισραήλ και όχι για τη Χαμάς. Η θέση του Νετανιάχου για τον διάδρομο της Φιλαδέλφειας είναι μια θανατική καταδίκη για τους ομήρους και ένας ατέλειωτος πόλεμος φθοράς εις βάρος του Ισραήλ. Εν τω μεταξύ υπάρχουν πραγματικά ανατεράξεις, σεισμό προκάλεσε στον Ισραηλινό στρατό η απόφαση παραίτησης του διοικητή των χερσαίων δυνάμεων. Ο στρατηγός Ταμίρ Γεντάι
παραιτείται από τα καθήκοντά του στις χερσαίες δυνάμεις του Ισραηλινού στρατού μετά από 3 χρόνια υπηρεσίας. Η παραίτησή του, λέει, οφείλεται σε προσωπικούς λόγους. Τώρα, ο Εχούντ Ολμέρτ είναι πρώην πρωθυπουργός και είπε ότι αυτό το κύμα των διαμαρτυριών είναι υποχρεωμένος να το λάβει υπόψη του ο Νετανιάχου. Αυτές οι διαδηλώσεις είναι μια τεράστια εκδήλωση απογοήτευσης, θυμού και δυσαρέσκειας για την Ισραηλινή κυβέρνηση. Εμπειρογνώμονας στο κανάλι 13 του Ισραήλ. Η Δυτική Όχθη είναι το αδύνατο σημείο μας. Ξυπνά ξανά η Δυτική Όχθη, μνήμες Ιντιφάντα, και όλα τα γεγονότα καθοδηγούνται από το Ιράν. Μετά τη Γάζα δηλαδή, το Ιράν ανακατεύει, λέει, την κατάσταση, το κανάλι 13 του Ισραήλ, και στη Δυτική Όχθη. Η εφημερίδα Ισραήλ Χαγιόμ, το κατεστημένο ασφαλείας και το στρατιωτικό κατεστημένο στο Ισραήλ, έχει αλλάξει την προσέγγιση του σχετικά με τη Δυτική Όχθη. Ο Ισραηλινός στρατός αποφάσισε να αντιμετωπίσει τη Δυτική Όχθη ως πεδίο μάχης. Και ενώ συμβαίνει αυτό, σε μία παρουσίαση που έκανε μπροστά στις κάμερες ο Νετανιάχου για την κατάσταση στη Γάζα, παρουσιάζει το χάρτη του Ισραήλ να έχει ενσωματώσει όλη τη Δυτική Όχθη και παρουσιάζει μόνο τη λωρίδα της Γάζας με διαφορετικό χρώμα. Τώρα, είχαμε και μία αεροπορική επίθεση σε ένα συγκρότημα διοίκησης της Χαμάς στην Γάζα. Το κανάλι 13 πάλι το Ισραήλ αναφέρει ότι επικαλούμενη πηγή ενός αξιωματούχου των υπηρεσιών ασφαλείας του Ισραήλ παρουσίασε ότι η Χαμάς αποκατέστησε τις δυνατότητες της στη βόρεια λωρίδα της Γάζας και στρατολόγησε 3.000 νέους μαχητές. Νωρίτερα, ο κύριος εκπρόσωπος της στρατιωτικής πτέρυγας της Χαμάς, της Αλ-Κασάμ, ο Αμπού Ουμπέιντα, εξέδωσε δήλωση στην οποία ανακοίνωσε την αποκατάσταση των τάξεων του πεζικού Αλ-Κασάμ και τη στρατολόγηση χιλιάδων ανθρώπων, και έτσι ξαναβρήκαν οι ένοπλες δυνάμεις της Χαμάς τη δύναμή τους, λέει. Η στρατιωτική πτέρυγα της Χαμάς ανακοίνωσε ότι έχουν δοθεί νέες εντολές στους φρουρούς των Ισραηλινών εχμαλώτων στη Γάζα να εκτελούν τους ομήρους εάν οι Ισραηλοί στρατιώτες πλησιάζουν στην τοποθεσία τους. Χαμάς. Ο Νετανιάχου και οι πολέμαρχοι στρατηγοί του δεν έχουν πετύχει κανέναν στόχο στη Γάζα εκτός από τη σφαγή και την καταστροφή. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ο Νετανιάχου διέταξε τη Μοσάντ να προετοιμάσει σχέδιο για εκδίκηση και επιχειρήσεις κατά της Χαμάς για τους 6. Δεκάδες απώλειες αμάχων αναφέρθηκαν μετά από αεροπορικές επιδρομές των Ισραηλινών δυνάμεων στο κτίριο του κολυγίου Αλ-Ναμά, βορειοδυτικά της πόλης της Γάζας. Σφοδρές επιθέσεις της Χεσμολάχ στο βόρειο Ισραήλ και αεροπορικές επιθέσεις του Ισραήλ σε διάφορες περιοχές του νοτίου Λιβάνου. Και μετά από αυτό ο Νετανιάχου δήλωσε: πρέπει να αλλάξουμε την πραγματικότητα στα βόρεια σύνορά μας και θα το κάνουμε, στα σύνορα με το Λίβανο. Η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ επιβεβαίωσε ότι 2 πετρελαιοφόρα χτυπήθηκαν σήμερα στην Ερυθρά Θάλασσα στη διάρκεια επιθέσεων με πυράβλους και ντρόουνς από τις δυνάμεις της Ιεμένης. Πάμε στην Τουρκία τώρα. Στην Τουρκία η τουρκική υπηρεσία πληροφοριών, η ΜΙΤ, συνέλαβε έναν Κωσοβάρο, τον οποίο παρουσίασαν τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ως ταμεία της Μοσάντ. Αυτός πήγε πριν από 5 μέρες στην Τουρκία και έκανε πληρωμές σε άτομα τα οποία αποτελούν δίκτυο της Μοσάντ, το οποίο παρακολουθεί είτε Παλαιστίνιους που ζουν, Χαμάς δηλαδή, στην Τουρκία, είτε έκανε πληρωμές σε στρατολογημένα άτομα της Μοσάντ μέσα στη Συρία. Τον άρπαξαν, είναι από το Κωσυφοπαίδιο, είναι ο Λιριντίν Τζερέπι. Αν είναι έτσι, είναι μια, τι να πω τώρα, κοιτάξτε.
μερικές φορές την αλήθεια, όπως είπαμε, τη μαθαίνουμε από τους Τούρκους ή από τους Τουρκοκύπριους ή από τους Τούρκους. Εδώ λοιπόν ο Φιντάν που πήγε στην Τουρκία είπε τι έκανε στις Βρυξέλλες. Για να δούμε τι λέει. Τη σκληρή στάση της Τουρκίας στο ζήτημα του Κυπριακού αποκάλυψε στους Ευρωπαίους ομολόγους του ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας Χακάν Φιντάν στη διάρκεια της άτυπης συνόδου. Ο Φιντάν φέρεται να υποστήριξε, τώρα είναι οι διπλωματικές διαρροές στην Τουρκία, φέρεται να υποστήριξε στις Βρυξέλλες ότι προκύπτει μια κατάσταση σαν να μην γίνεται αποδεκτή οποιαδήποτε λύση που δεν αποδέχονται οι Ελληνοκύπριοι. Σας ρωτάω, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα της διαπραγμάτευσης με αυτή τη λογική? Το σχέδιο Ανάν που εκπονήθηκε από τον ΟΗΕ και υποστηρίχθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση το απέρριψαν οι Ελληνοκύπριοι. Τι θα συμβεί εάν ένα τέτοιο σχέδιο απορριφθεί ξανά? Επειδή του είπαν αρχίστε διαπραγματεύσεις και έτσι απάντησε, φέρεται να απάντησε ο Φιντάν. Δεν μπορέσατε να εκπληρώσετε τις υποσχέσεις που δώσατε στους Τουρκοκύπριους μετά το δημοψήφισμα Ανάν. Τι θα γίνει με αυτούς? Επίσης τόνισε το θέμα της κυρίαρχης ισότητας και το διεθνές ισότιμο καθεστώς, ότι αυτά είναι σημαντικά για την Τουρκία και σημείωσε ότι χωρίς αυτά δεν γίνεται να πάμε πουθενά. Κατάμουτρα, τότε τι τον καλέσατε? Για να σας φτύσει? Και γιατί αφού είπε αυτά συνέχισαν ο υψηλός διάλογος και το πρώτο βήμα για την Τελωνειακή Ένωση? Και φυσικά τώρα είπαμε για τις... και ο Ερντογάν είπε διάφορα άλλα καινούρια. Τώρα ακούστε. Στις 4 Ιουλίου του 2003 υπήρχε μία ομάδα των Μπόρντο Μπερελί, των δυνάμεων ανορθοδόξου πολέμου της Τουρκίας, στη Σουλεϊμανίγια. Εκεί λοιπόν κάποιοι τύποι που έκαναν καλά τη δουλειά τους έβαλαν μέσα και κάμερες εκεί που στρατονίζονταν, δεν ξέρω τώρα 12-14 άτομα ήταν, έβαλαν κάμερες και μικρόφωνα και άκουγαν τι έλεγαν. Εκεί λοιπόν τους συλλαμβάνουν να λένε ότι πάνε να κάνουν μία προβοκάτσια στην περιοχή. Δίνουν το ηχητικό στους Αμερικανούς, οι Αμερικανοί έρχονται με ελικόπτερο από την Βαγδάτη, τους συλλαμβάνουν, τους βάζουν τσουβάλια, τους μεταφέρουν και για 60 ώρες τους κάνουν ανάκριση. Με βάση το υλικό που είχαν, και ηχητικό και οπτικό. Αυτό λοιπόν οι Τούρκοι δεν το ξέχασαν ποτέ. Δηλαδή θεωρούν ότι οι Αμερικανοί δεν έπρεπε να τους βάλουν τσουβάλια. Ενώ αυτοί που έκαναν προβοκάτσια εις βάρος των Αμερικανών ήταν παρθένες, άγιοι. Και τώρα πάλι σήμερα άκουγα καθηγητές πανεπιστημίου, να σας πω κάτι. Μερικές φορές όταν δεν ξέρεις κάτι, μην ανοίγεις το στόμα σου. Άκουγα σήμερα καθηγητές πανεπιστημίου, διεθνολόγους, που λέγανε οι εθνικιστές του Ερντογάν και καμία σχέση. Αυτοί που έκαναν και λένε ότι ο Ερντογάν αυτοί δείχνουν τη δυσφορία της κυβέρνησης Ερντογάν στην Αμερική που ακολουθεί αυτή την πολιτική στην Παλαιστίνη. Άλλαν τάλλον. Αυτή λοιπόν ήταν η νεολαία των κεμαλιστών εθνικιστών και όχι του Ερντογάν, δεν έχουν καμία σχέση με τον Ερντογάν, και επειδή είναι αυτοί οι σκληροί του βαθέως κράτους, θεώρησαν ότι ήρθε η στιγμή να πάρουν εκδίκηση από τους Αμερικανούς και πήραν τσουβάλια και τα φόρεσαν στο κεφάλι σε μερικούς ναύτες που βγήκαν από ένα αντιτορπιλικό που ήταν στη Σμύρνη. Δεν σας άρεσε να πάτε στη Ρόδο, πήγατε στη Σμύρνη, έτσι? Πηγαίνετε στη Σμύρνη, ξαναπάτε. Δεν υπάρχει λαός που να μισεί περισσότερο τους Αμερικανούς από τους Τούρκους. Αφήστε τις γαλιφιές που κάνουν και πληρώνουν και κάνουν όργανα του τουρκικού κράτους τους πρέσβεις, τους Αμερικανούς. Αφήστε τους αυτούς. Αυτοί μονίμως Ιουσουφάκια είναι. Οι άλλοι, εννοώ Ιουσουφάκια είναι οι Αμερικανοί που, και άλλοι και οι Ευρωπαίοι που χρηματίζονται από το τουρκικό κράτος. Και δεν βλέπουν, άμα πάρεις πολλά, μετά θολώνει και το μάτι σου. Δεν βλέπεις την πραγματικότητα και δεν λες και την πραγματικότητα. Δεν υπάρχει πιο αντιδυτικός, αντιαμερικανικός, αντιευρωπαίος λαός στον κόσμο από τους Τούρκους. Αυτό σας το υπογράφω. Το έχω ζήσει,
και τους ζω ακόμα και τους ξέρω και τώρα. Αυτοί λοιπόν έπιασαν, είναι η Ένωση Τουρκικής Νεολαίας που δεν έχει καμία σχέση με το ΑΚΠ και τον Ερντογάν, έπιασαν τους ανθρώπους και είδα ότι ο Φλέικ, ο πρέσβης της Αμερικής στην Τουρκία, που φεύγει και στάζει μέλη το στόμα για την Τουρκία, ευχαρίστησε τους Τούρκους που έκαναν, λέει, τις τουρκικές αρχές. Λες και θα μπορούσαν οι νεολαίοι να κάνουν κάτι που δεν ενέκριναν οι τουρκικές αρχές. Για να βρουν τον πελάτος, αν ήταν τίποτα Κούρδοι, θα καθόταν φυλακή για καμιά 10 χρόνια. Οι τουρκικές αρχές το έβαλαν. Και ο κύριος Φλεκ, πώς το λένε, μας λέει, ο Αμερικανός πρέσβης, καλά πήγα να το πω, μας λέει ευχαριστεί τις τουρκικές αρχές ασφαλείας. Γιατί τις ευχαριστείς? Γιατί εξευτέλισαν τους Αμερικανούς ναύτες? Αυτό είναι το ιστορικό λοιπόν, και μην ακούτε τι λένε οι καθηγητάδες, διότι λένε πολλές ανοησίες. Πάμε τώρα να δούμε. Το 2018 έγραψα και κυκλοφόρησε από εμάς το βιβλίο «Το εκρεμές της Τουρκίας». Οι ταλαντώσεις που κάνει η Τουρκία μεταξύ Μόσχας και Ουάσιγκτον. Και έλεγα στο βιβλίο ότι αυτό που κάνει η Τουρκία είναι το εξής. Πουλάει την αξία που έχει το οικόπεδό της, τη γεωπολιτική αξία, πηγαίνει ενώ ήταν με τους Αμερικανούς, στρέφεται προς τη Μόσχα και λέει τι μου δίνεις για να σου δώσω κάτι. Παίρνει από τη Μόσχα, ανησυχεί η Άγκυρα, κλείνει το μάτι, έλα προς τα δω, τι θα μου δώσεις, πηγαίνεις ξανά στην Ουάσιγκτον, ξαναπαίρνει, σας το εξηγώ απλά, αλλά έτσι ακριβώς γίνεται. Τώρα λοιπόν η Τουρκία λέει ότι κατέθεσε αίτηση στους BRICS. Ξέρετε γιατί το κάνει? Πάλι είναι αυτό το εκρεμές της Τουρκίας. Και ρωτήθηκε ο Τσελίκ, ο εκπρόσωπος του ΑΚΠ, και λέει, δεν το επιβεβαίωσε, το Bloomberg έγραψε ότι κατέθεσε αίτηση. Δεν το επιβεβαίωσε και είπε, όταν θα έχουμε νεότερα για το θέμα θα σας ενημερώσω. Αλλά ο βοηθός του Πούτιν μας είπε ότι ο Ερντογάν είναι ένας από τους 36, για να δω, η Ρωσία έχει προσκαλέσει 36 ηγέτες στη Σύνοδο Κορυφής των BRICS που θα γίνει στο Καζάν της Ρωσίας από τις 22 μέχρι τις 24 Οκτωβρίου του 2024, και η συγκατάθεση έχει έρθει από τους 18 μέχρι στιγμής. Δήλωσε ο Γιούρι Ουσάκοφ, βοηθός του Πούτιν. Ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν αποδέχθηκε την πρόσκληση της ρωσικής πλευράς να συμμετάσχει στη Σύνοδο Κορυφής των BRICS. Η πρόταση μεταφέρθηκε στην τουρκική πλευρά και ο Ερντογάν την αποδέχθηκε, δήλωσε ο Ουσάκοφ χθες, Τρίτη, στο Ίντερφαξ. Άρα, τι κάνει η Τουρκία τώρα? Το αφήνει ακόμα στον αέρα το θέμα της αίτησης ένταξης, θα πάει στην κορυφή, στη Σύνοδο Κορυφής στο Καζάν και θα δούμε. Πάντως μπορεί να αποτελεί και ένα μέσο πίεσης για τη διαπραγμάτευση που κάνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άμα δεν θέλετε να φύγω προς εκείνους, δώστε μου την Τελωνειακή Ένωση και να μείνουμε εμείς. Υπάρχει ένα τέτοιο, μια τουρκική λέξη, τώρα μην σας την πω, τούτκουμπουρού που λέμε. Να μείνουμε εμείς στον Άσο, και η Κύπρος και η Ελλάδα. Πάλι ρηγμένοι. Γιατί? Διότι δεν είναι σε θέση να χαράξουν εξωτερική πολιτική. Γι' αυτό. Θέλεις να ανάψεις πράσινο φως? Θα πάρεις προκαταβολικά αυτά που απαιτείς. Όχι υποσχέσεις οι οποίες ποτέ δεν πραγματοποιούνται. Λοιπόν, έκαναν σήμερα μαζική διαδήλωση το τουρκικό κομμουνιστικό κόμμα, Τουρκία Communist Partisi, με αίτημα, στη Σμύρνη πάλι, είχε αρκετό κόσμο, σημαίες, με αίτημα την αποχώρηση των αμερικανικών στρατευμάτων από την Τουρκία και το κλείσιμο της αεροπορικής βάσης του Ιντζερλίκ. Ακούστε εδώ τρομερή αποκάλυψη, καλά, αποκάλυψη για τον κόσμο. Τα ξέραμε όλες τις πτήσεις και τα οπλικά συστήματα που μετέφεραν από χώρες της πρώην Ιουγκοσλαβίας προς ανατολικές χώρες.
στην Τουρκία με λεφτά του Κατάρ για να διαμελήσουν, να ανατρέψουν τον Άσαντ και για να διαμελήσουν την Συρία. Και αυτά, όσοι βλέπετε τις εκπομπές από τότε που αρχίσαμε, ξέρετε ότι τα έχω πει πολλές φορές. Πάμε τώρα. Ο πρώην πρωθυπουργός του Κατάρ, Χαμάντ Μπιν Τζασίμ, έκανε μια παραδοχή ότι δήλωση, την έχω δει το βίντεο, ότι πολλά δισεκατομμύρια δολάρια διατέθηκαν για την ανατροπή της κυβέρνησης του Μπασάρ Αλ-Άσαντ και τη δημιουργία πολλών κοινών στρατιωτικών κατασκοπευτικών κέντρων επιχειρήσεων στη Σαουδική Αραβία, την Ιορδανία, το Κατάρ, την Τουρκία, την Αμερική και με τη συμμετοχή της Αμερικής, με στόχο να διαμελήσουν τη Συρία και η Τουρκία να καταλάβει έδαφος της Συρίας. Πώς τα ακούτε? Καλό? Λοιπόν, τώρα όταν λέμε κάτι, ορισμένοι λένε, όταν λες για το Fox TV ή το Fox News, λες ότι είναι τραμπικό. Όταν λες για το CNN και τη Wall Street Journal, δεν λες ότι είναι δημοκρατικό. Πώς δεν λέμε? Πώς δεν λέμε? Τα λέμε. Καταρχάς ο Τραμπ δύο μέσα έχει δικά του, το Fox News και το New York Post. Τα άλλα όλα είναι με τους δημοκρατικούς. Τι να πω, κάθε μέρα τα λέμε τα ίδια. Εν πάση περιπτώσει, έδωσε μια συνέντευξη στο CNN, αυτό και αν είναι με τους δημοκρατικούς, η Χάρις, η οποία συνέντευξη, για την οποία μάλλον μετάνιωσε η υποψήφια πρόεδρος. Διότι αποτελεί σημείο καμπής. Μέχρι τότε είχε μια ανωδική πορεία στις δημοσκοπήσεις. Μόλις βγήκε, δεν ικανοποίησε τον κόσμο και άρχισε να ξεφουσκώνει. Για να δούμε τι μας λέει ο Μιχάλης Ψήλος από την Αθηνμπορική για το τι λένε οι δημοσκοπήσεις, φρέσκο, σημερινό το έργο. Λέει λοιπόν, πάει στις εταιρείες στοιχημάτων. Συνήθως κάνουν έρευνες και αυτοί. Ενώ στα μέσα Αυγούστου η υποψήφια των Δημοκρατικών είχε προβάδισμα 6 ποσοστιαίων μονάδων στη στοιχηματική εταιρεία Polymarket, 52% η Χάρις, 46% ο Τραμπ, τώρα βρίσκεται πλέον 2 ποσοστιαίες μονάδες πίσω από τον Ρεπουμπλικάνο υποψήφιο. Πιθανή αιτία η συνέντευξη στο CNN. Μια συνέντευξη που ουσιαστικά δεν έδωσε νέα ορμή στη Χάρις, μάλλον την ξεφούσκωσε. Ο αναλυτής στοιχημάτων William Κετζάνι από την εταιρεία Star Sports είπε στο αμερικανικό περιοδικό Newsweek: η Χάρις ήταν περίπου στο ίδιο επίπεδο με τον Τραμπ, αλλά τα στοιχήματα υπέρ της έχουν επιδεινωθεί ελαφρά. Άλλος εκπρόσωπος της βρετανικής εταιρείας στοιχημάτων Betfair είπε στο αμερικανικό περιοδικό: πριν από τη συνέντευξη στο CNN της Κάμαλα Χάρις, τα στοιχήματα στο Betfair Exchange ήταν λίγο πολύ στα ίσα, με το προβάδισμα να αλλάζει τον Αύγουστο. Αλλά η δυναμική είναι τώρα στο πλευρό του Τραμπ. Ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ είναι πλέον φαβορί και πάλι στο Betfair. Δημοσκοπήσεις. Και οι πιο αξιόπιστες δημοσκοπήσεις διαβλέπουν μία ανάκαμψη του Τραμπ μετά το τέλος του συνεδρίου του Δημοκρατικού Κόμματος. Αξίζει να αναφερθεί η τελευταία ανάλυση του δημοσκόπου Nate Silver, ιδιοκτήτη της πλατφόρμας 538, η οποία πήρε το όνομά της από τον αριθμό των 538 εκλεκτόρων που εκλέγουν πρόεδρο των ΗΠΑ. Σύμφωνα με τον Silver, ο Τραμπ έχει επί του παρόντος 55,1% πιθανότητες να κερδίσει την απόλυτη πλειοψηφία στο κολέγιο τον Νοέμβριο, ξεπερνώντας το όριο των 270 εκπροσώπων, σε σύγκριση με το 44,6% της Χάρις. Στις 6 πολιτείες που είναι αμφίροπες και άρα καθοριστικές για την εκλογή Προέδρου και τις οποίες είχε κερδίσει το 2020 ο Biden έναντι του Τραμπ, τώρα η κατάσταση διαμορφώνεται ως εξής. Ο Τραμπ προηγείται σε Αριζόνα, Νεβάδα, Τζόρτζια και Πενσιλβάνια, ενώ η Χάρις κερδίζει Μίσιγκαν και Ουισκόνσιν. Αλλά πάλι για αυτό το θέμα, από άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουμε τα εξής. Στη μάχη για τους εκλέκτορες υπάρχουν 2 πολιτείες που είναι πιο σημαντικές από τις 7, σύμφωνα με τη Wall Street Journal. Είναι η Πενσιλβάνια και η Τζόρτζια. Αν ο Τραμπ καταφέρει να κερδίσει την Πενσιλβάνια, θα είναι το φαβορί να κερδίσει τις εκλογές. Το ίδιο ισχύει για τη Χάρις αν κερδίσει τη Τζόρτζια, εξηγεί ο Ντάνκ Σόσνικ, στρατηγικός αναλυτής από το στρατόπεδο των Δημοκρατικών και σύμβουλος του Μπιλ Κλίντον.
Είναι μεν θεωρητικά εφικτό να κερδίσουν τις εκλογές και χωρίς αυτές τις πολιτείες, αλλά είναι εξαιρετικά δύσκολο στην πράξη. Με βάση τα αποτελέσματα του 2020 και εσωτερικές αξιολογήσεις από την εκστρατεία του Τραμπ, ο υποψήφιος των Ρεπουμπλικανών μπορεί να επιστρέψει στο Λευκό Οίκο κερδίζοντας 3 από αυτές τις πολιτείες, κρίσιμες πολιτείες. Δηλαδή, αν κερδίσει Τζόρτζια, Πενσιλβάνια και Βόρεια Καρολίνα, ακόμα και να χάσει τις άλλες 4, Νεβάδα, Αριζόνα, Μίσιγαν και Ουισκόνσιν, θα είναι σίγουρα πρόεδρος. Αν η Καμάλα πάρει τους 16 εκλέκτορες της Τζόρτζια και τους 19 της Πενσιλβάνια, θα θέλει μόνο μία νίκη από τις υπόλοιπες 5 για να κερδίσει. Τελευταία δημοσκόπηση της Wall Street Journal, η Κάμαλα Χάρις προηγείται 48% έναντι 47% του Τραμπ και στις δύο πολιτείες που είπαμε. Με προβάδισμα μιας μονάδας, το προβάδισμα μιας μονάδας είναι στα όρια του στατιστικού λάθος. Σε ανάλογη δημοσκόπηση του Bloomberg για τις 7 κρίσιμες πολιτείες, η Χάρις έχει προβάδισμα 2 μονάδων στην Τζόρτζια και 4 στην Πενσιλβάνια, λέει το Bloomberg. Επίσης, όσον αφορά την επιρροή που ασκούν οι δύο υποψήφιοι πρόεδροι στους Ισπανόφωνους, η Κάμαλα Χάρις προηγείται, σύμφωνα πάντα με δημοσκοπήσεις. Σοβαρά προβλήματα στη Γερμανία τα αποτελέσματα των εκλογών. Δεν έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε με αυτά, διότι έχει περάσει και ο χρόνος. Θα μας δοθεί η ευκαιρία, άλλωστε αυτά δεν είναι επίγοντα. Ο Biden κατηγόρησε τον Νετανιάχου ότι δεν κάνει αρκετά για τη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Παρ' όλα αυτά λέει ότι είμαστε πολύ κοντά στην υπογραφή μιας συμφωνίας. Ο Ντόναλντ Τραμπ φέρεται να εξετάζει ένα σχέδιο για τη συμμετοχή διακεκριμένων επιχειρηματικών στελεχών όπως ο Έλλον Μάσκ στον έλεγχο ομοσπονδιακών υπηρεσιών για τον εντοπισμό προγραμμάτων που μπορούν να περικοπούν για να γίνει οικονομία. Είχαμε μία πυραυλική επίθεση στο κοίτασμα φυσικού αερίου Κονόκο που ελέγχεται από Κούρδους και Αμερικανούς στην Ανατολική Συρία μετά την Τερ Ez Zor. Πάμε να δούμε τι γίνεται στη Ρωσία. Στη Ρωσία συνεχίζονται οι προσπάθειες της Ουκρανίας να πείσουν την Ουάσιγκτον να τους δώσει πυράβλους κρούζ βελληνικούς περίπου 350 χιλιόμετρων που εκτοξεύονται από F-16 και πιθανόν να γίνονται ήδη κάποιοι σχεδιασμοί να εκτοξευτούν και από παλιά σοβιετικής κατασκευής αεροσκάφη που διαθέτει η πολεμική αεροπορία της Ουκρανίας. Υπάρχουν σκέψεις ότι αν κατορθώσει να κτυπάει στα 350 χιλιόμετρα βάθος αεροπορικές βάσεις και άλλους στρατηγικούς στόχους, αποθήκης ανεφοδιασμού ή και το σύνολο της Ταυρίδας της Κριμαίας, ότι αυτό μπορεί να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στις επιτιθέμενες δυνάμεις της Ρωσίας, αφού θα αναγκαστεί τις βάσεις ανεφοδιασμού να τις μεταφέρει τόσο μακριά που δεν θα μπορούν να υποστηρίξουν τις επιτιθέμενες δυνάμεις. Αυτό είναι το σκεπτικό. Το Reuters λέει ότι υπάρχουν σκέψεις στην Ουάσιγκτον να εγκρίνει την παραχώρηση αυτών των βομβών που είναι αέρος εδάφους, μόνο που θα αργήσει λέει μερικούς μήνες. Πάντως αυτό, η άποψή μου είναι ότι με αυτές τις προσπάθειες διασυνδέεται η δήλωση του Κρεμλίνου, του Πεσκόφ, που λέει αλλάζουμε το πυρηνικό μας δόγμα. Είναι ένα μήνυμα ότι αν μας κάνετε αυτό εμείς θα χρησιμοποιήσουμε πυρηνικό όπλο, δεν ξέρω τι να σας πω. Αυτή είναι μια εκτίμηση. Ο επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου της Ουκρανίας. Αν η Ρωσία πιστεύει ότι η επιθέσεις της Ουκρανίας στις ρωσικές υποδομές είναι ένα προσωρινό μέτρο, τότε η Μόσχα κάνει λάθος. Οι υποθέσεις μας μόνο θα εντείνονται από τούτο και στο εξής. Δεν ξεκινήσαμε εμείς αυτόν τον πόλεμο, αλλά σίγουρα εμείς θα τον τελειώσουμε με αυτά τα πλήγματα. Ο διάσημος καθηγητής του Πανεπιστημίου Κολούμπια, ο Τζέφρεϊ Σάξ. Η Ουκρανία χάνει τον πόλεμο στο πεδίο της μάχης. Η εισβολή ορισμένων ουκρανικών ταξιορχιών και μισθοφόρων του ΝΑΤΟ σε μια αγροτική περιοχή, Κούρσκ, στη Ρωσία, μπορεί να τράβηξε πολύ την προσοχή του κόσμου, δημιουργώντας μια κάποια εκτροπή, αλλά από στρατιωτική άποψη είναι ένα επίτευγμα χωρίς νόημα. Η Ουκρανία χάνει μεταξύ
1.000 και 2.000 στρατιωτών την ημέρα, αλλά κανείς στην ηγεσία του Κιέβου, της Ουάσιγκτον, του Λονδίνου ή της Βαρσοβίας δεν νοιάζεται και δεν μετράει τους νεκρούς. Και έτσι ο πόλεμος συνεχίζεται, γιατί κανείς στη Δύση δεν θέλει να αναλάβει την ευθύνη για τον τερματισμό του. Εκατοντάδες Ουκρανοί στρατιώτες θα μπορούσαν σύντομα να περικυκλωθούν νότια του Ποκρόβσκ. Όπως γράφει ο αρθογράφος του περιοδικού Forbes, ο David Axe, τον οποίο τον λέμε και εμείς αρκετές φορές εδώ και τον δημοσιεύουμε, πρόκειται για τμήμα μαχητών 4 ταξιαρχιών, 59η, 68η, 117η ταξιαρχία και 15η ταξιαρχία. Αυτές που μάχονται εκεί, και λέει ότι οι Ρώσοι κάνουν κάποιους ελιγμούς για να τους περικυκλώσουν. Ο Ζελένσκι θα κάνει την τελική προσπάθεια να πείσει την κυβέρνηση Biden να επιτρέψει πλήγματα πυράβλων μεγάλου βεληνικού στο ρωσικό έδαφος. Το Economist, αναφέρει το Economist, οι ΗΠΑ θα μπορούσαν να συμπεριλάβουν πυράβλους κρούς μεγάλου βεληνικούς σε ένα πακέτο βοήθειας προς την Ουκρανία ήδη από αυτό το φθινόπωρο, γράφει το Reuters. Η Γερμανία σχεδιάζει να μεταφέρει 6 ακόμα συστήματα αεράμενας Iris-T στην Ουκρανία, αναφέρει το Reuters. Το ΝΑΤΟ δεν θέλει να εμπλακεί άμεσα στη σύγκρουση με τη Μόσχα, δήλωσε εκπρόσωπος της Στρατιωτικής Συμμαχίας, απαντώντας στις απαιτήσεις της Ουκρανίας να καταρρίπτονται ρωσικοί πύραυλοι από τις νατοικές χώρες. Σήμερα είχαμε με 2 πυράβλους Ισκαντέρ πλήγμα στο 179ο Κέντρο Στρατιωτικής Εκπαίδευσης Μάχης του Ουκρανικού στρατού στην Πολτάβα. Η Ουκρανική πλευρά λέει ότι ήταν πλήγμα σε ένα κολέγιο. Είχαμε νεκρούς, 41 ανθρώπους και 150 τραυματίες από αυτό το πλήγμα. Η Ουκρανία ετοιμάζει έναν πύραυλο, τον Παλιανίτισσα, ο οποίος είναι ένα υβρίδιο πυράβλου και ντρόν, που θα θεωρηθεί, λέει, στρατηγικό όπλο για τους Ουκρανούς, θα το παράγουν οι ίδιοι και θα αρχίσουν με αυτό να χτυπάνε τη Ρωσία. Έφτασε ο Πούτιν στην Μογγολία, έγινε δεκτός από τον πρόεδρο με τιμές. Είχαμε από την Ουκρανία έκκληση να συλληφθεί. Η Μογγολία είπε εμείς δεν μπορούμε να τον συλλάβουμε. Οι εμπορικές πληρωμές μεταξύ Ρωσίας και Μογγολίας γίνονται σχεδόν εξ ολοκλήρου σε εναλλακτικά νομίσματα έναντι του δολαρίου και του ευρώ, δήλωσε ο Πούτιν μετά την υπογραφή συμφωνιών με τον ηγέτη της Μογγολίας, Ουναγκίν Χουρελσούκ. Ο Ρώσος πρόεδρος δήλωσε ότι τα μογγολικά στρατεύματα μπορούν να συμμετάσχουν στην παρέλαση της 9ης Μαΐου στην Κόκκινη Πλατεία, σημειώνοντας ότι η Ρωσία θυμάται καλά και εκτιμά τη συμβολή της Μογγολίας κατά του ναζισμού και του μιλιταρισμού. Όπως δήλωσε, η Ρωσία είναι ανοιχτή στην υλοποίηση ειρηνικών πυρηνικών έργων με τη Μογγολία. Το έργο του αγωγού φυσικού αερίου από τη Ρωσία στην Κίνα μέσω Μογγολίας βρίσκεται επί του παρόντος υπό εξέταση του κράτους της Μογγολίας. Εξετάζεται το ενδεχόμενο προμήθειας ρωσικού φυσικού αερίου στους καταναλωτές της Μογγολίας. Και επίσης σήμερα καταδικάστηκε ένας καθηγητής φυσικός, ο Αλεξάνδερ Σιπλιούκ, σε κάθριξη 15 ετών. Αυτός και άλλοι 2 συνάδελφοί του, ο Ανατόλη Μασλόφ και ο Βαλέρη Σβέγγιτσεφ, κρατούνται ως ύποπτοι για προδοσία οι άλλοι 2. Ο Μασλόφ καταδικάστηκε σε κάθριξη 15 ετών για διαρροή στοιχείων ερευνών που αφορούν τα υπερηχητικά όπλα. Λοιπόν, είχαμε πολλά και χθες είχαμε πολλά, συλλέγουμε όλη μέρα, διαβάζουμε αλλά δεν προλαβαίνουμε. Σε αυτό το σημείο ήρθε η στιγμή να κλείσουμε την εκπομπή μας. Να είστε όλες και όλοι καλά, καληνύχτα.